Καλημέρα σας. Προσωπούμε τη Δευτέρα τάξη του τομέα πληροφορικής από το ΕΠΑ Αλεξάνδρειας και η εργασία μας έχει ως τίτλο προγραμματίζοντας αυτοματισμούς με το πυθύνιο Arduino. Αφορμή για αυτήν την εργασία ήταν μια δραστηριότητα που κάναμε στο μάθημα Αρχές Προγραμματισμού Υπολογιστών, όπου έλεγε να γραφεί πρόγραμμα που να διαβάζει τη θερμοκρασία ενός δωματίου και αν η θερμοκρασία είναι ίση μεγαλύτερη από 32 βαθμούς, να εμφανίζει μήνυμα για να ανοίξει η ψήξη του κλιματιστικού. Αν είναι μικρότερη ή ίση από 16 βαθμούς, να εμφανίζει μήνυμα για να ανοίξει η θέρμανση, διαφορετικά να εμφανίζει μήνυμα ότι δεν χρειάζεται να ανοίξει το κλιματιστικό. Αφού κάναμε το πρόγραμμα στον υπολογιστή, αποφασίσαμε να κατασκευάσουμε έναν αυτοματισμό που προσωμιώνει τη λειτουργία του θερμοστάτου. Ένας αυτοματισμός είναι ο συνδυασμός μηχανημάτων και εξαρτημάτων με τα οποία εκτελείται μια προκαθορισμένη σειρά λειτουργιών χωρίς ανθρώπινη μεσολάβηση. Βασικά χαρακτηριστικά ενός αυτοματισμού είναι οι αισθητήρες, οι έσοδο δεδομένων, όπως ένα μπουτόν ή αισθητήρα φωτός, έξοδοι ή ενέργειες για εκτέλεση λειτουργιών, ένας αλγόριθμος για σαφή περιγραφή της σειράς και του τρόπου εκτέλεσης των λειτουργιών και μια μονάδα μικροελεκτρικής επεξεργαστής στην οποία εκτελείται ο αλγόριθμος. Για τη δική μας προσομοίωση χρησιμοποίησαμε το Arduino, όπου ανήκει στο ανοιχτό υλικό και έχει ενσωματωμένο μικροελεκτή, μνήμη και ψηφιακές όδους και εξόδους. Το Arduino μπορεί να προγραμματιστεί και να χρησιμοποιηθεί για την κατασκευή διάφορων αυτοματισμών και ρομποτικών διατάξεων. Στον τίτλο της εργασίας μας υπάρχει φράση «πυθύνιο Arduino». Η λέξη πυθύνιο δεν προέρχεται από την πυθία, την προθιέρεια του μαντίου των δελφών, αλλά ούτε είναι και μια ανορθόγραφη μορφή του ρήματος πύθου. Η λέξη πυθύνιο προέρχεται από την Python, την γλώσσα με την οποία προγραμματίσαμε το Arduino. Η Python έχει βασικά χαρακτηριστικά της να αναπτύσσεται ως ελεύθερο λογισμικό, έχει επανάγνωστο κώδικα, είναι εύκολη στην εκμάθηση και τη χρήση της και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανάπτυξη διαφόρων τύπων εφαρμογών σε πολλές πλατφόρμες. Για την επικοινωνία ανάμεσα στην Python και το Arduino χρησιμοποιήσαμε το Python Arduino Prototyping API version 2 μέσω σηριακής σύνδεσης. Οι βασικές εντολές που χρησιμοποιήσαμε είναι αυτές που βλέπετε. Αρχικά όλες οι ομάδες ασχοληθήκαμε με την προσωμείωση του θερμοστάτου. Χρησιμοποιήσαμε ένα αισθητήρα θερμοκρασίας και δύο LED. Το κόκκινο LED ανάβει όταν η θερμοκρασία είναι χαμηλή και δηλώνει ότι πρέπει να ανάψει τη θέρμανση. Ενώ το μπλε LED ανάβει όταν η θερμοκρασία είναι υψηλή και δηλώνει ότι πρέπει να ανάψει τη ψήξη. Στο πρόγραμμα η εντολή αναλογή διαβάζει τη θερμοκρασία. Αν η θερμοκρασία ξεπερνά τους 32 βαθμούς, ανάβει το μπλε LED, υποδηλώνοντας τη ψήξη. Αν η θερμοκρασία είναι μικρότερη από 16 βαθμούς, ανάβει το κόκκινο LED, υποδηλώνοντας τη θέρμανση. Αλλιώς μείνουν τα δύο LED γιατί η θερμοκρασία είναι κανονική. Εδώ θα δούμε τη λειτουργία του αυτοματισμού σε βίντεο. Η θερμοκρασία είναι γύρω στους 18 βαθμούς και δεν ανάβει κανένα από τα λεντάκια γιατί δεν έχει ούτε πολύ ζέστη ούτε πολύ κρύο. Τώρα θα ρίξουμε τη θερμοκρασία βάζοντας ένα παγάκι στον αισθητήρα. Και όπως βλέπουμε άναψε το κόκκινο λεντάκι. Τώρα θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία με ένα πιστολάκι μαλλιών. Και όπως βλέπουμε άναψε το μπλε λεντάκι. Στη συνέχεια αντικαταστήσαμε το μπλε LED με ένα ανεμιστηράκι. Παίρνει ρεύμα από μια μπαταρία που συνδέεται με το Arduino με το ηλεκτρονόμο. Εδώ είναι το κύκλωμα. Στη συνέχεια τροποποιήσαμε το πρόγραμμα ώστε να λειτουργεί το ανεμιστηράκι. Εδώ έχουμε τη λειτουργία του αυτοματισμού σε βίντεο. Εδώ αποσυνδέσαμε το μπλε LED και στη θέση του βάλαμε ένα ανεμιστηράκι. Το ανεμιστηράκι συνδέεται με το Arduino με έναν ηλεκτρονόμο. Και τώρα θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία με το πιστολάκι. Και όπως βλέπουμε το ανεμιστηράκι πήρε μπρος.
Και τώρα θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία με ένα παγκάκι. Και το ανεμιστεράκι σταματάει. Στη συνέχεια αντικαταστήσαμε το κόκκινο LED με ένα αερόθερμο και το συνδέσαμε με ένα πολύπριζο, που μέσα το πολύπριζο έχει έναν ηλεκτρονόμο που συνδέεται με το Arduino. Εδώ είναι το κύκλωμα. Στη συνέχεια τροποποιήσαμε το πρόγραμμα ώστε να λειτουργεί το αερόθερμο. Τώρα το δούμε και στο βίντεο. Εδώ πως συνδέσαμε το κόκκινο LED και στη θέση του βάλαμε ένα πολύπριζο, το οποίο συνδέεται με ένα αερόθερμο. Μέσα στο πολύπριζο βάλαμε έναν ηλεκτρονόμο. Τώρα θα ρίξουμε τη θερμοκρασία με ένα παγκάκι. Και όπως βλέπουμε, το αερόθερμο λειτουργεί. Η δεύτερη ομάδα υλοποίησε μια προσομοίωση συστήματος αυτόματου φωτισμού. Χρησιμοποίησαμε για αυτό ένα αισθητήρα φωτός και ένα κίτρινο LED. Όταν το επίπεδο φωτός στον χώρο πέσει κάτω από ένα όριο, το κίτρινο LED ανάβει. Χρησιμοποίησαμε την εντολή Analog Grid για να παίρνει τιμές ο αισθητήρας από το δωμάτιο. Αν το επίπεδο φωτός είναι μικρότερο από 650, τότε θα ανάψει το LED, αλλιώς θα σβήνει. Στη συνέχεια, αντικαταστήσαμε το κίτρινο LED με ένα φωτιστικό, το οποίο παίρνει ρεύμα από ένα πολύπριζο. Το πολύπριζο έχει κατεστημένο μέσα έναν ηλεκτρονόμο που συνδέεται με το Arduino. Τροποποίησαμε το πρόγραμμα ανάλογα για να δουλεύει το φωτιστικό και πάμε να δούμε τον αυτοματισμό σε βίντεο. Αντικαταστήσαμε το LED με ένα πολύπριζο, στο οποίο πολύπριζο έχουμε συνδέσει ένα λαμπατέρ. Μέσα στο πολύπριζο έχουμε βάλει έναν ηλεκτρονόμο. Υπάρχει αρκετό φως μέσα στο δωμάτιο, οπότε το λαμπατέρ δεν θα ανάψει. Εφόσον κλείσαμε το φως, το λαμπατέρ ανάβει. Ανάψαμε το φως τώρα, παίρνει μεγαλύτερες τιμές στο πρόγραμμα και το λαμπατέρ είναι σβηστό. Κλείσαμε τα φώτα, παίρνει χαμηλότερες τιμές φωτός το πρόγραμμα και έτσι ανάβει το λαμπατέρ. Η τρίτη ομάδα δημιούργησε μια διάταξη προσομοίωσης συναγερμού. Χρησιμοποιήσαμε για την ολοκλήρωση του κυκλώματος έναν αισθητήρα υπερήφρονο που εντοπίζει κίνηση, έναν αισθητήρα αφής, 3 άσπρα LED και 3 μπουτόνες. Εδώ έχουμε το πρόγραμμα και ας δούμε τώρα τη λειτουργία του αυτοματισμού σε βίντεο. Εδώ έχουμε μια διάταξη προσομοίωσης συναγερμού. Μόλις εντοπίσει κίνηση, ακούγεται ήχος συναγερμού από τα ηχεία του υπολογιστή. Όταν το αντικείμενο απομακρύνεται, ο ήχος σταματάει. Επίσης, υπάρχουν 3 κουμπιά που κάνουν προσομοίωση πληκτρολογίου για εισαγωγή κωδικού, ώστε να απενεργοποιηθεί ο συναγερμός. Κάθε φορά που πατάμε ένα κουμπί, ανάβει ένα λεντάκι ως ένδειξη ότι πατήθηκε. Για να ενεργοποιήσουμε ξανά το συναγερμό, αγγίζουμε τον αισθητήρα αφής. Αν δώσουμε λάθος κωδικό, ακούγεται χαρακτηριστικός ήχος αποτυχίας και μπορούμε να προσπαθήσουμε ξανά. Συμπερασματικά μπορούμε να πούμε
ότι μέσω αυτής της εργασίας ήρθαμε σε επαφή με το physical computing. Γνωρίσαμε βασικά δομικά στοιχεία ηλεκτρονικών διατάξεων και αξιοποιήσαμε γνώσεις από άλλα μαθήματα όπως την φυσική. Όσον αφορά τα μελλοντικά μας σχέδια, σκοπεύουμε να υλοποιήσουμε και άλλες διατάξεις που θα ενσωματώνουν πιο σύνθετες λειτουργίες και θα ελέγχονται ασύρματα και από απόσταση. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ το πρώτο Αλεξάνδρεια.